γεγονός ότι μπήκε. Το πρώτο φωνάκι λέει. Χαίρομαι για το γεγονός ότι μπήκε για πρώτη φορά μέσα στη συζήτησή μας η συμμετοχική δημοκρατία, ο προβληματισμός. Και αυτό είναι θετικό. Γιατί θα οριμάσουν σιγά σιγά τα πράγματα, γιατί σε παγκόσμιο επίπεδο έχουν οριμάσει. Οι συμμετοχικές διαδικασίες, ο συμμετοχικός παρεμπιπτόντος, σας λέω ότι έχει προταθεί και από τον ΟΗΕ ως καλή πρακτική διαχείριση της διοίκησης μιας πόλης και είναι θετικό. Βέβαια, ο κύριος Καζός μας είπε ότι σήμερα ανακαλύψαμε από τη συμμετοχική δημοκρατία, δεν ξέρω αν αναφερόταν σε μένα, και φταίνε οι πολίτες που δεν συμμετέχουν. Στη συμμετοχική δημοκρατία, αγαπητέ κύριε Σκατζέ, συμμετέχω και είμαι θειασότης από τα φοιτητικά μου χρόνια. Και θα πω ότι μα είπε ο κ. Σκατζό ότι φταίνε οι πολίτες που δεν συμμετέχουν. Εγώ θα αντιστρέψω το ερώτημα. Τι έκανε η Δημοτική Αρχή να ενεργοποιήσει τους πολίτες για τη συμμετοχή? Και εκεί είναι το ζητούμενο. Ότι στη διαδικασία αυτή η κατάρτιση του προϋπολογισμού, γι' αυτό εξ αρχής τοποθετήθηκα σε δύο επίπεδα. Στο επίπεδο ένα, το τι περιλαμβάνει ο προϋπολογισμός μέσα, και δεύτερο, τις διαδικασίες. Που οι διαδικασίες πολλές φορές κατάρτισης ενός προϋπολογισμού είναι και σήμερα ζήτημα ουσίας. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε, ο σκοπός δεν αγιάζει τα μέσα, αλλά τα μέσα που χρησιμοποιείς πολλές φορές αγιάζουν τον σκοπό. Κατά συνέπεια, η διαδικασία κατάρτισης, η διαδικασία συμμετοχής του πολίτη είναι κυρίαρχο θέμα και είναι το μοναδικό όπλο που μπορεί να έχει μία πόλη, ένας δήμος, στη σωστή διαχείριση όλων των πραγμάτων. Έτσι. Και απλά και λέω το τελευταίο ότι δεν ξέρω αν διαβάζατε ότι πρόσφατα συγκέντρωσε έντονα για το καινούριο θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης και της αλλαγής που θα γίνουν ότι ίσως μία από τις προτάσεις ότι θα μπει πλέον και θα θεσμοθετηθεί και όχι με μία τυπική επιτροπή διαβούλευσης ο συμμετοχικός προϋπολογισμός να θεσμοθετηθεί μέσα από το νόμο για την τοπική αυτοδιοίκηση. Και κάτι ακόμα. Επειδή κατ' επανάληψη έχω συζητήσει αυτό το Δήμο στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι έργα λέει μόνο τώρα γίνανε. Θα υπενθυμίσω τον κύριο Σκαρτζό, ίσως δεν ζούσε τότε εδώ, ότι ο βιολογικός καθαρισμός ξεκίνησε πριν τουλάχιστον 12 χρόνια. Είχε, όταν ήταν δημοτικό σύμβολο σε άλλη παράταξη, είχε ξεκινήσει ήδη ο βιολογικός καθαρισμός, είχε γίνει το εργοστάσιο. Δεν γίνανε. Και αυτός ο πολιτικός δεν σέβεται και δεν εκτιμάει το τι έχει γίνει από άλλες δημοτικές αρχές, τα όποια θετικά, και να στυλιτεύει τα αρνητικά, αν μη τι άλλο, και την παράταξή του αδικεί και την ίδια την κοινωνία. Θυμίζω λοιπόν ότι πολλά από αυτά είχαν ξεκινήσει από πολύ παλιότερα, ακόμα και το λιμάνι, ο ρήμανσή του, που υποβάλλεται την πρόταση, κάποιοι άλλοι το είχαν οριμάσει μέσα από δυσκολίες. Κύριε Καταφύγη, κύριε Γαρό, επειδή πηγαίνω στα κτήματα, παρεμπιπτόντως, επειδή λέω πάω στη Σικιά, δεν μπορώ να περάσω το αυτοκίνητο, δεν έχω 4x4. Με γεωταχή που έχω, προχτές έλεγα. Δεν πάει ο δρόμος εκεί. Δεν πάει. Άρα, αυτά για τους αγροτικούς δρόμους είναι μια ιστορία πόλου. Δεν θέλω να πω σε επιμέρους ζητήματα, αλλά είναι, νομίζω, άδικο να μιλάμε ότι έχουμε αγροτικούς δρόμους που είναι άσφαλτος. Τη Σικιά δεν μπόρεσα να περάσω. Ο κύριος...